Το 2022 έφυγε, διανύουμε το 2023 και κάνοντας μια ανασκόπηση της προηγούμενης χρονιάς, νομίζω πως υπάρχουν πολύ σημαντικά μαθήματα για τις διεθνείς σχέσεις της χώρας μας, την εξωτερική πολιτική της, το πώς προσπαθούμε να βρούμε τον εαυτό μας στην γωνιά στην οποία βρισκόμαστε της Μεσογείου και την ευρύτερη περιοχή που ενώνει τις υπήρους της Αφρικής, της Ευρώπης και της Ασίας. Να δούμε λοιπόν ποια είναι αυτά τα μαθήματα. Ο χρόνος που μας πέρασε νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ επικοδομητικός όσον αφορά του τι θα μπορούμε να μάθουμε, τι θα μπορούσαμε να έχουμε μάθει μάλλον από τις διεθνείς σχέσεις στην περιοχή μας, τις διεθνείς εξελίξεις. Νομίζω ότι ενδείκνυται να κάνουμε μια ανασκόπηση, να δούμε τι ακριβώς συνέβη, πώς αντιμετωπίσαμε την μεγάλη κρίση του προηγούμενου έτους, συγκεκριμένα την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, πώς αντέδρασε η ελληνική εξωτερική πολιτική και, πολύ σημαντικό βέβαια, τις διμερείς σχέσεις με την Ελλάδα, τα ελληνοτουρκικά δηλαδή, τι συνέβη εκεί, ποια ήταν τα μαθήματα, τι πρέπει να κάνουμε από εδώ και πέρα, μάθαμε από αυτά. Τα παθήματα γίνανε μαθήματα ή παραμείναμε σε μια μειοπική πολιτική η οποία δυστυχώς δεν μας έχει οδηγήσει κάπου θετικά, ιδίως στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Σίγουρα πρέπει να δούμε τον εαυτό μας και στην ευρύτερη περιοχή ως μέλος της Ανατολικής Συμμαχίας και ό,τι αυτό σημαίνει, την επαφή μας με τις γειτονικές χώρες, την επαφή μας με τη Ρωσία, την επαφή μας με άλλες χώρες της περιοχής όπως είναι οι χώρες της Αφρικής αλλά και άλλες ευρωπαϊκές χώρες, η Γαλλία για παράδειγμα. Υπάρχουν λοιπόν πολλά σημαντικά μαθήματα για την Ελλάδα. Θα επιλέξω 5 από τα σημαντικότερα γεγονότα που νομίζω ότι πρέπει να προβληματίσουν, να μας έχουν προβληματίσει. Σίγουρα μας προβλημάτισαν τη χρονιά που πέρασε, εμάς τους πολίτες. Δεν ξέρω κατά πόσο προβλημάτισαν την πολιτική ηγεσία της χώρας, η οποία είναι ακόμα, και δεν αναφέρομαι μόνο στην κυβέρνηση της Δημοκρατίας, νομίζω γενικότερα η χώρα μας ακόμα βρίσκεται στα παιδικά της βήματα όσον αφορά την εξωστρεφή εξωτερική πολιτική που θα έπρεπε να διεξάγει. Δυστυχώς έχω ξαναπεί ότι λόγω του πολιτικού μας συστήματος, της χρόνιας διαφθοράς της χώρας, η χώρα μας δυστυχώς, η Ελλάδα, ομφαλοσκοπεί. Ως επιτοπλίστων το πολιτικό σύστημα είναι ληστρικό, λειτουργεί με γνώμονα τον πλουτισμό, τον άκρατο και παράνομο πλουτισμό των πολιτικών προσώπων, δεν έχει σαν γνώμονα την προάσπιση των δικαιωμάτων και των συμφερόντων αυτής της χώρας, πόσο μάλλον την προώθηση αυτών των συμφερόντων στο εξωτερικό, στις διεθνείς σχέσεις και το καθεξής. Σε κάθε περίπτωση τόσο πρέπει να πούμε δεν θα μιλήσω για τις σημαντικότητες στιγμές, ήταν πολλές σημαντικές στιγμές του έτους. Έχω επιλέξει 5 σημεία τα οποία νομίζω ότι μας δίνουν, ξεκινούμε με αυτά μια κουβέντα, μπορούμε να ξεκινήσουμε μια κουβέντα, το έναυσμα για μια κουβέντα γόνιμη σχετικά με το τι θα έπρεπε να μάθει η χώρα μας, αν πράγματι έχει μάθει κάτι. Σε κάθε περίπτωση εμείς τα τονίζουμε, τα υπογραμμίζουμε έτσι ώστε να καλλιεργήσουμε την κουβέντα. Θα σας καλέσω πριν ξεκινήσω να μιλάω για τα 5 αυτά ζητήματα να γράψετε τις δικές σας ιδέες κάτω στα σχόλια, τι πιστεύετε εσείς ότι ήταν σημαντικό για τη χρονιά που μας πέρασε, τι θα πρέπει να μας προβληματίσει. Αφορά το βίντεο αυτό τις διεθνείς σχέσεις της χώρας μας, τις εξωτερικές της σχέσεις, οπότε ας το περιορίσουμε εκεί. Αν θέλετε για κοινωνικά θέματα, και αυτά είναι πρόσδεκτα, το κανάλι άλλωστε μιλάει και για εσωτερικά πολιτικά ζητήματα, αλλά σε κάθε περίπτωση, αν πιστεύετε ότι πέρα από τα 5 αυτά είναι κι άλλα, που σίγουρα είναι, κι άλλα μαθήματα από περιστατικά του προηγούμενου έτους, γράψτε τα στα σχόλια. Ιδίως αυτή τη στιγμή αυτά τα σχόλια μπορούν να προκαλέσουν περαιτέρω βίντεο, να αποτελέσουν έναυσμα για νέα βίντεο, έτσι ώστε να πούμε και για άλλα μαθήματα, για άλλες περιπτώσεις και να αναλύσουμε κάποια εξ αυτών, αν σας ενδιαφέρει περαιτέρω. Διότι να θυμίσω πως το κανάλι ξεκίνησε τον Αύγουστο του 2022, επομένως δεν έχουμε κλείσει χρόνο, άρα υπάρχουν σίγουρα ζητήματα τα οποία δεν καλύψαμε. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν περιμένω τα σχόλιά σας και τις δικές σας προτάσεις και τις δικές σας ιδέες. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Το πρώτο μεγάλο ζήτημα της χρονιάς που οδήγησε νομίζω σε μάθημα είχε να κάνει με την ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Δεν θα μιλήσω γιατί φτάσαμε στην εισβολή, άλλωστε το έχουμε καλύψει το θέμα αυτό. Ξέρετε πώς δημιουργήθηκαν οι συνθήκες για αυτόν τον πόλεμο, ο οποίος συνεχίζει δυστυχώς να μένεται εντός του ουκρανικού εδάφους. Οι Ρώσοι εισέβαλαν και από εκεί και έπειτα η Ευρώπη, ενωμένη μάλλον θα έλεγα η Ευρώπη με τις ΗΠΑ, το Βορειοατλαντικό Σύμφωνο και άλλες χώρες εκτός Ευρώπης
εκτός ΝΑΤΟ, εντός Ευρώπης, αλλά και στον υπόλοιπο κόσμο, αποφάσισαν να βοηθήσουν τους Ουκρανούς σε αυτήν την αναμέτρηση με διάφορους τρόπους. Στην αρχή δειλά-δειλά, θυμίζω πως οι Γερμανοί είχαν στείλει κράνη στον Ουκρανικό στρατό και τους ειρωνευόταν ο πρόεδρος Ζελένσκι με αρκετά σκοπτικό τρόπο για τη βοήθεια που του παρήχαν, που δεν ήταν αυτό το οποίο περίμενε προφανώς. Και τελικά καταλήξαμε, όπως γνωρίζετε, στη μεταφορά των συστήματα HIMARS, Patriot από τους Αμερικανούς στους Ουκρανούς και προφανώς την τεράστια υποστήριξη σε ανθρωπιστική βοήθεια που δέχτηκε η Ουκρανία, διότι νομίζω αυτό ήταν και το μείζον, να προστατεύουμε τους ανθρώπους που βρίσκονται στα μέτωπα του πολέμου. Αυτό είναι νομίζω το σημαντικότερο, άσχετα από τα μεγάλα εμπειριαλιστικά παιχνίδια και του ΝΑΤΟ και της Ρωσίας. Το μείζον είναι οι ανθρώπινες ζωές των ανθρώπων των αμάχων. Τι συνέβη εδώ λοιπόν? Η χώρα μας, με επί Πρωθυπουργίας κ. Μητσοτάκη και Υπουργείας κ. Δένδια, αποφασίσαμε να στείλουμε οπλικά συστήματα στους Ουκρανούς πριν λάβει σχετική απόφαση η Ευρωπαϊκή Ένωση εν συνόλο, σαν οργανισμό, σαν διεθνής φορέας. Αυτό νομίζω ήταν μια καταστροφική απόφαση. Την είχα χαρακτηρίσει τότε τυχοδιοκτική, αλλά νομίζω ότι αποκαλύφθηκε, μάλλον αναδείχθηκε το πόσο καταστροφική ήταν, διότι λίγες μέρες αργότερα από την απόφαση αυτή της ελληνικής πολιτικής ηγεσίας να δείξουν το πόσο πρόθυμοι ήταν να συνταχθούν να ανεβούν στο αμερικανικό άρμα και να ακολουθήσουν τυφλοσούρτικα σε αυτό, ήρθε η επίσημη ανακοίνωση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου ουσιαστικά πλέον τα κράτη-μέλη συντονισμένα, συντεταγμένα και όλοι μαζί αποφάσισαν την υποστήριξη της Ουκρανίας. Εκεί λοιπόν θα μπορούσε να έχει κρυφτεί η Ελλάδα, σε εισαγωγικά το κρυφτεί, ότι προφανώς δεν μπορείς να κρύψεις την υποστήριξή σου, αλλά σε κάθε περίπτωση θα είχαμε παρουσιαστεί ως μια χώρα που συμμετέχει σε μια συλλογική προσπάθεια. Είδαμε εδώ λοιπόν ένα τεράστιο σφάλμα της ελληνικής. Καταρχάς το αποκαλώ σφάλμα, διότι δεν θέλω να πιστεύω ότι η κύριος Δένδιας και ο κύριος Μητσοτάκης επέλεξαν να σπεύσουν πριν κινηθούν τα αρμόδια ευρωπαϊκά όργανα. Δεν νομίζω ότι δεν ξέραν ότι επίκειται σχετική απόφαση. Εν πάση περιπτώσει, με καλή προαίρεση λέω λοιπόν ότι δεν πιστεύαν ότι θα υπήρχε άμεση απόκριση. Έτσι έσπευσαν να κάνουν αυτή την κίνηση και τελικά δυστυχώς για τη χώρα μας η Ευρωπαϊκή Ένωση έλαβε τη σχετική απόφαση ελάχιστες μέρες αργότερα. Και αυτό προφανώς ήταν ένα λάθος. Ένα λάθος διότι δεν διατηρήσαμε μάλλον δεν κρατήσαμε τον εαυτό μας μέλος μιας συλλογικότητας, έτσι ώστε να προστατευτούμε, αν θέλετε, και από τα διπλωματικά πυρά της Μόσχας, μιας και να θυμίσω η χώρα μας δεν βρίσκεται σε πόλεμο με τους Ρώσους, ασχέτως τι λέει η οικογένεια του Πρωθυπουργού. Τώρα υπάρχει και το σενάριο, τι να σας πω, να μην πρόκειται για λάθος, άρα για να πάρουμε το μάθημά μας. Πράγματι η ελληνική κυβέρνηση να επέλεξε να γίνει ένα σημεοφόρος των αμερικανικών συμφερόντων στην περιοχή, παρόλο που, ξαναλέω, η χώρα μας και γυτνιάζει με τη Ρωσία εν αντιθέσει με άλλες χώρες, όπως για παράδειγμα οι Ισπανοί ή το Βέλγιο για παράδειγμα, και εν αντιθέσει με αυτά τα κράτη η χώρα μας έχει και υπάρχει και εύρωστη ελληνική μειονότητα στην Ουκρανία, την οποία την είχε ξεχάσει ο κ. Ζελένσκι. Εν πάση περιπτώσει, εμείς θα πρέπει να τη θυμόμαστε, ή τουλάχιστον εμείς τη θυμόμαστε. Η ελληνική πολιτική ηγεσία, αν θέλετε να λέγεται ελληνική, θα πρέπει να θυμάται την ελληνική κοινότητα στην Ουκρανία. Άρα λοιπόν, με αυτά τα δεδομένα, η ελληνική κυβέρνηση δεν θέλω να πιστέψω ότι θυσίασε αυτές τις σχέσεις που αναγκαστικά έχει με τη Ρωσία λόγω της γυτνίασής της, αλλά και τις ιδιαίτερες σχέσεις του τριγώνου Ελλάδα-Ρωσία-Τουρκία και το καθεξής, αλλά και την ελληνική κοινότητα στην Ουκρανία. Δεν θέλω να πιστέψω ότι θυσίασαν αυτές τις σχέσεις και τους ανθρώπους μας οι Έλληνες κυβερνώντες στο βωμό του να φανεί καλό παιδί η Ελλάδα, ή μάλλον να φανούν καλά παιδιά οι ίδιοι, έτσι ώστε να αποκομίσουν πολιτικές, οικονομικές απολαβές. Δεν ξέρω από ποιους, ποιοι στηρίζουν τα κόμματα και τις καμπάνιες τους. Παραμένει ένα μυστικό στη χώρα μας, διότι δεν υπάρχει κάποιο πλαίσιο κομματικής σηματοδότησης. Πολύ πιθανό λοιπόν, δεν ξέρω, το αφήνω αυτό στην άποψη του καθενός. Είναι η άποψη του καθενός το τι ακριβώς συνέβη. Δεν μπορώ να ξέρω, δεν έχω ενημέρωση. Θα μείνω λοιπόν καλαπεραίρετα λέγοντας ότι η ελληνική πολιτική ηγεσία βιάστηκε και έτσι δέχθηκε τα πυρά
της ρωσικής πλευράς. Είχαμε κακεντρεχή σχόλια, επονίδιστα σχόλια, θα έλεγα, και απαράδεκτα σχόλια από την ρωσική πλευρά αντίον της πατρίδας μας. Σε κάθε περίπτωση, όπως είπα, ήταν τεράστιο φάουλ από ελληνικής πολιτικής ηγεσίας το γεγονός ότι δεν ήξεραν να περιμένουν διπλωματικά, δεν το χειρίστηκαν σωστά, ή μάλλον το χειρίστηκαν με το χειρότερο δυνατό τρόπο. Είμαστε μέλος ενός μπλοκ, του ευρωπαϊκού μπλοκ. Κακώς τρέξαμε, κακώς είμαστε πρωτοστάτες. Δεν χρειάζεται η Ελλάδα να πρωτοστατήσει τέτοιες καταστάσεις. Περιμένετε την Ευρωπαϊκή Ένωση έτσι ώστε να κινηθούμε όλοι μαζί συντεταγμένα. Ιδάλλως, εκτίθεται τη χώρα μας για ποιο λόγο. Την εκθέσετε τη χώρα μας. Το για ποιο λόγο ας το απαντήσουν οι ίδιοι, αν το επιθυμούν και αν έχουν να απαντήσουν. Διότι προφανώς νομίζω ότι πρόκειται για λάθος. Ελπίζω να μάθαμε από αυτό. Αυτό λοιπόν έγινε μετά την εισβολή της Ουκρανίας από τη Ρωσία τον Φεβρουάριο του 2022. Στη συνέχεια, το επόμενο θέμα στην ατζέντα μας είναι το τουρκολιβικό μνημόνιο. Μάλλον το τουρκολιβικό μνημόνιο συνεργασίας, προχωράω λίγο στον χρόνο, τον Οκτώβριο του 2022, το οποίο ουσιαστικά ήρθε σε συνέχεια της τουρκολιβικής συμφωνίας του 19, όπου τότε η ελληνική κυβέρνηση είχε πιαστεί στον ύπνο. Ο νέος υπουργός ΥΠΕΞ, ο κύριος Δένδιας, εντάξει, θα έλεγε κανείς άσχετος με το θέμα, άσχετος με τα διεθνή, ο άνθρωπος είναι δικηγόρος, τι ξέρουν οι δικηγόροι για τις διεθνείς σχέσεις, θα έλεγα τίποτα. Εν πάση περιπτώσει προσπαθεί, ελπίζω, πιστεύω, εικάζω, πάλι με καλή προαίρεση το λέω. Σε κάθε περίπτωση τότε είχε φανεί η αδράνεια της ελληνικής πολιτικής ηγεσίας ή και ανικανότητα όχι απλά να προβλέψουν, διότι θα σας πω ότι υπήρχαν φωνές ανθρώπων που είχαν κρούσει τον κούδωνα κινδύνου για τις επαφές Σαράτζ και Ερντογάν τότε και πως πράγματι επίκειται μια τέτοια συμφωνία η χώρα, και από διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, όχι από τους ανθρώπους του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά από ανθρώπους που εξετάζουν τις εξελίξεις, αναλυτές, είχαν πει ήδη από τότε ότι επίκειται μια συμφωνία μεταξύ των δύο χωρών και πρέπει να αντιδράσουμε. Πώς θα μπορούσαμε να αντιδράσουμε? Με πάρα πολλούς τρόπους. Η Ελλάδα πολιτικά, διπλωματικά, αλλά και με τη στρατιωτική της ισχύ. Θα μπορούσε, για παράδειγμα, θα μπορούσαμε να είχαμε διεξάγει ασκήσεις, στρατιωτικά γυμνάσια ανοιχτά της Λιβύης στα διεθνή ύδατα, έτσι ώστε να στείλουμε μηνύματα στην κυβέρνηση, εκεί, στην ψευτοκυβέρνηση δηλαδή, να μην προχωρήσει στο αδιανόητο αυτό βήμα, το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο, το κατάπτυστο τουρκολιβικό μνημόνιο. Και νομίζω ότι θα ήταν μια τρομερή ευκαιρία τότε για την νέα κυβέρνηση της Δημοκρατίας να αποδείξει ότι έχει αντίληψη του τι συμβαίνει, ότι δεν βρίσκεται στο κράτος των Αθηνών, που δυστυχώς εκεί βρίσκεται μόνο. Το μόνο που τους νοιάζει είναι η ψήφος, αλλά εδώ υπάρχει κάτι άλλο πέρα από την χώρα, που για αυτούς χώρα είναι η Αθήνα. Υπάρχει η περιοχή μας, υπάρχει το διεθνές πολιτικό σκηνικό και εκεί βρισκόμαστε, θα έπρεπε να συνειδητοποιούμε τι συμβαίνει. Αντιθέτως λοιπόν δεν επηρεάσαμε στο παραμικρό αυτό που συνέβη. Μετά τρέχανε κατόπιν εορτής, θυμάστε, που είχαν φέρει εδώ τον Χαφτάρ και τον πηγαίναν σε χασαποταβέρνες για να δείξουν ότι κάτι κάνουν. Νομίζω ήταν προσβλητικό αυτό προς τους Έλληνες πολίτες. Αυτό βέβαια ήταν το 19. Δεν ήταν ένα μάθημα. Μάλλον ήταν ένα μάθημα το οποίο δεν το πήραμε ποτέ. Και θα σας πω να σας πω τι συνέβη τότε σε ενημέρωση του Έλληνα ΥΠΕΞ, ο οποίος, ο κ. Δένδιας, στους βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος Νέας Δημοκρατίας. Ο κ. Δένδιας, όταν τους ενημέρωσε, τους είχε καλέσει στο Υπουργείο Εξωτερικών για να τους κάνει ενημέρωση σχετικά με το οικολογικό μνημόνιο. Κατόπιν ενημέρωσης, εθεάθη από βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, να χαζογελάει, να αστιεύεται, να χαριεντίζεται, δεν ξέρω, βάσει αυτής της εξέλιξης. Δηλαδή, σε ένα ελαφρύ κλίμα, υπήρχαν γελάκια, χαριεντισμοί, το οποίο νομίζω είναι απαράδεκτο. Δείχνει με πόση σοβαρότητα αντιμετώπισαν την κατάσταση, δεν την κατάλαβαν ποτέ. Την κατάλαβαν και δεν τους ένοιαζε, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Σε κάθε περίπτωση υπήρχε και μια ετοπαθής στάση από το κυβερνών κόμμα τότε. Μου είχαν πει μάλιστα πολλοί από κοντά στην εξουσία της Νουδού ότι δεν μπορούσαν να κάνουν το παραμικρό, ένιωσαν αδύναμοι, πιστεύουν ότι η χώρα είναι αδύναμη και το καθεξής. Αν πιστεύετε ότι είστε αδύναμοι, προφανώς δεν κάνετε. Αν πιστεύετε ότι η χώρα δεν είναι αδύναμη, τότε δεν κάνετε για αυτή τη χώρα. Τουλάχιστον να τη διοικείτε αυτή τη χώρα. Προφανώς αφήστε άλλους ανθρώπους που μπορούν. Πάμε λοιπόν τον Οκτώβριο του 2022. Θα περίμενε κανείς ότι η κυβέρνηση, ειδικά ο κ. Δένδιας, που είναι ο καθήλυν αρμόδιος για αυτά τα θέματα, θα είχε πάρει το μάθημά του. Αν δε, σε καμία περίπτωση.
άπατος, μηδέν, αδιάβαστος. Δυστυχώς είδαμε την ψευτοκυβέρνηση την Μπεϊμπά να προχωράει σε νέα συνεργασία με τους Τούρκους, αυτή τη φορά συγκεκριμένη συνεργασία για τα ενεργειακά, το οποίο δυστυχώς δεν το αποτρέψαμε ούτε αυτό. Δεν κάναμε τίποτα. Επί δικής τους σκοπιάς συνέβη και αυτή η καταστροφική συμφωνία, η δεύτερη. Πραγματικά είναι απορίας άξιο για ποιο λόγο δεν αντιδράσαμε, δεν είχαμε προετοιμαστεί. Τι περιμέναμε, ότι από τη στιγμή που έγινε ήρθε καταστροφή και δεν θα ξαναγίνει τίποτα άλλο? Χτυπάμε για ακόμη μια φορά κρούουμε τον κόδωνα του κινδύνου, θα έρθουν κι άλλα. Δεν είστε εκεί για να παίρνετε μισθούς και να αφήνετε το υπέξι στον αυτόματο. Θα έρθουν κι άλλες κρίσεις. Προετοιμαστείτε να τις αποτρέψετε, να είστε έτοιμοι να τις σταματήσετε. Όχι κατόπιν εορτής να παίρνετε το δικηγορίστικο το βλέμμα και να λέτε θα το αντιμετωπίσουμε. Αυτά είναι για τα δικαστήρια και κορδεύετε αυτούς που δεν μπορείτε να κορδέψετε τους Έλληνες πολίτες. Ειδικά όσο ασχολούμαστε με το θέμα αυτό, δείχνετε και την ανεπάρκειά σας αλλά και την αδιαφορία σας. Έτσι λοιπόν, νομίζω ότι ήταν τεράστιο μάθημα και αυτό, ότι στην εξωτερική πολιτική δεν υπάρχει καταστροφή η οποία δεν επαναλαμβάνεται, υπάρχει καταστροφή που κλιμακώνεται. Και ήρθε αυτή η συμφωνία που τώρα βάσει αυτής οι Τούρκοι νομίζω ότι θα πρέπει να το περιμένουμε. Να λοιπόν ο Κόδων, σας ενημερώνω ότι θα πρέπει να περιμένετε να δώσει άδεια η Λιβύη, στην κυβέρνηση στην Τουρκία, να διεξάγει έρευνες η Τουρκία εντός της παράνομης ΑΟΣ, του τουρκολιβικού μνημονίου, της λιβικής δηλαδή πλευράς της ψευτό ΑΟΣ, που δεν έχουν δύο χώρες αυτές ΑΟΣ, δεν ενώνονται τα διεθνή τους ύδατα, οι θαλάσσιες ζώνες δεν ενώνονται. Γι' αυτό και λέμε ότι είναι παράνομο το τουρκολιβικό μνημόνιο. Η Τουρκία δεν έχει θαλάσσιες ζώνες ούτε με την Αίγυπτο ούτε με τη Λιβύη. Άρα να είστε έτοιμοι για αυτές τις παράνομες κινήσεις και να τις αντιμετωπίσετε. Μην έρθετε πάλι να μας πείτε αυτό με το δικηγορίστικο στυλ σας, που ξαναλέω ούτε για τα δικαστήρια δεν ξέρω αν πείθει, δεν πείθει σίγουρα τους πολίτες, ότι θα το αντιμετωπίσουμε και ξέρω εγώ, η κατάσταση και οι φίλοι μας, οι διεθνείς συγκυρίες, η νομιμότητα και κουραφέξαλα. Αντιμετωπίστε το στεναρά, ιδάλλως ορίστε η πόρτα. Ελπίζω να δείτε την πόρτα βέβαια και στις εκλογές. Αυτό λοιπόν είναι το δεύτερο μάθημα το οποίο ελπίζω να το πήραμε και δεν τα περιορίζω στην κυβέρνηση της Δημοκρατίας. Εντάξει, δεν θα μιλήσω για τους ανθρώπους του ΣΥΡΙΖΑ. Οι άνθρωποι, δεν ξέρω, τουλάχιστον δεν είναι επαγγελματίες πολιτικοί όπως είναι οι Δημοκράτες, δεν είναι επαγγελματίες του τίποτα. Δεν ξέρω τι είναι χειρότερο, να είσαι επαγγελματίας πολιτικός που από μόνο του είναι προβληματικό ή να είσαι ανειδίκευτος. Το αφήνω πάνω σας. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν το μάθημα νομίζω πρέπει να το πάρουν όλοι στο πολιτικό σύστημα, διότι αφορά τη χώρα μας και τα κόμματα εξουσίας θα έπρεπε να προβληματιστούν. Να συνεχίσουμε με το τρίτο θέμα, και αυτό έχει να κάνει με την Τουρκία αυτή καθεαυτή. Θα σας πω ότι τον Απρίλη του 2022 η Τουρκία, βλέποντας τους Ρώσους να εισβάλλουν στην Ουκρανία, οι Τούρκοι προφανώς και δεν επηρεάστηκαν. Θυμάστε την παράλογη ερμηνεία της κατάστασης από τον κύριο Πρωθυπουργό, από τον κύριο Μητσοτάκη, ο οποίος είχε πει ότι ελπίζω ότι τώρα η Τουρκία κατάλαβε ότι δεν μπορούν να υπάρχουν λύσεις στις διενέξεις της με χώρες, με παίκτες περιοχής δια της βίας. Αυτό είναι αδιανόητο πλέον και αυτό το αποδεικνύει η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία και πώς πήραν το μάθημά τους. Μια παράλογη ερμηνεία, άσχετη με την πραγματικότητα. Ο άνθρωπος αυτός δεν ξέρω τι έχει σπουδάσει, τι λέει ότι έχει σπουδάσει, αν ασχολήθηκε, δεν ασχολήθηκε με το αντικείμενό του. Δεν μπορεί να αντιληφθεί τις διεθνείς σχέσεις, είναι εκτός πραγματικότητας. Δεν ξέρω, ξαναλέω, σε τι είναι καλό, σίγουρα δεν είναι σε αυτό. Είπε κάτι τελείως εκτός πραγματικότητας, ότι οι Τούρκοι μάθανε ή είδαν ή απεδείχθη ότι δεν μπορείς να εισβάλλεις για να επιλύσεις διαφορές σου. Εκτός πραγματικότητας, άλλα αντάλλων, είδαμε τον Απρίλιο του 2022 λοιπόν η Τουρκία να εισβάλλει στο βόρειο Ιράκ, δηλαδή το νότιο Κουρδιστάν, πολεμώντας τους Κούρδους αντάρτες. Με μια μάχη, μια επιχείρηση που συνεχίζει και διεξάγεται μέχρι και σήμερα στις άμυνες, στις ζώνες Μεντίγια των Κούρδων, στη Μετίνα, στο Αβασίν και στο Ζαπ, στις περιοχές που ελέγχονται από τους Κούρδους αντάρτες. Ξαναλέω, βόρειο Ιράκ, δηλαδή νότιο Κουρδιστάν, στο χάρτη, νοτίως της Τουρκίας. Η Τουρκία εισέβαλε σε μια ξένη χώρα, εντός του Ιράκ δηλαδή, που υπάρχει κυβέρνηση στη Βαγδάτη, υπάρχει κουρδική περιφέρεια στα βόρεια της χώρας που εκεί εισέβαλε η Τουρκία. Παρ' όλα αυτά δεν την ένιωξε καθόλου. Εισέβαλε και διεξάγει έκτοτε πολέμους με το χειρότερο δυνατό τρόπο. Διεξάγει αυτούς τους πολέμους η Άγκυρα. Θα σας πω ότι διεξάγουν ουσιαστικά πολέμους
είναι παράνομος ο πόλεμος όχι μόνο λόγω της παράνομης εισβολής, αλλά επειδή χρησιμοποιεί και παράνομες ουσίες, απαγορευμένα όπλα, χημικά όπλα. Υπάρχουν διεθνείς συμβάσεις για την καταπολέμηση των χημικών όπλων, στις οποίες είναι συμβεβλημένο μέρος και η Τουρκία δεσμεύεται, υποτίθεται, να μην τα χρησιμοποιεί, αλλά τα χρησιμοποιεί και μάλιστα δεν την καταγγέλει κανένας, ούτε η Ελλάδα. Και αυτό είναι νομίζω ένα έμεσο μάθημα εδώ, ότι θα έπρεπε να μιλάμε κατά των παράνομων τουρκικών κινήσεων, διότι αν δεν το κάνουμε εμείς που θα δούμε ίσως τα χημικά και εναντίον μας, ποιος το κάνει? Αύριο μεθαύριο μπορούμε να τα δούμε σε ελληνικό νησί, χτύπα ξύλο. Άρα, αλλά δεν είναι αυτό το μάθημα το οποίο θα ήθελα να υπογραμμίσω εδώ. Το μάθημα είναι ότι η Τουρκία, παρόλο που ξαναλέω είναι ο δεύτερος ουσιότερος στρατός του ΝΑΤΟ και έχει ειδικά με την που χρησιμοποίησαν χημικά όπλα, ξαναλέω απαγορευμένα, αλλά άκρως αποτελεσματικά. Γι' αυτό και προφανώς η Άγκυρα τα χρησιμοποίησε για να δεν την νοιάζει. Δεν θεωρούν τους Κούρδους ανθρώπους. Βασικά η Άγκυρα δεν θεωρεί οποιονδήποτε εχθρό της. Τους θεωρούν μάλλον νόμιμους στόχους. Ακόμα και για παράνομα όπλα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γι' αυτό ξαναλέω, πρέπει να το έχουμε στο νου μας. Παρ' όλα αυτά, η Τουρκία ιτήθηκε και ητάται μέχρι και σήμερα κατά κράτος. Έχει υποστεί τεράστιες απώλειες από στρατιωτικούς μέχρι και αξιωματικούς. Έχει υποστεί απώλειες και σε υλικοτεχνικό επίπεδο, σε πόρους οικονομικούς. Αιμορραγεί ουσιαστικά η Τουρκία με αυτή την επιχείρηση, και επειδή οι Κούρδοι αντάρτες προφανώς γνωρίζουν να διεξάγουν έναν άρτιο ανταρτοπόλεμο στα βουνά και στις σύραγγες των βουνών του Κουρδιστάν, δεν έχουν καταφέρει οι Τούρκοι με το τακτικό τους στρατό και σε μια τακτική χερσαία επιχείρηση δεν έχουν καταφέρει να ξετρυπώσουν και να νικήσουν τους αντάρτες, διότι προφανώς οι αντάρτες ξέρουν τι σημαίνει ανταρτοπόλεμος, έχουν τελειοποιήσει τον ανταρτοπόλεμο. Και όχι μόνο αυτό, οι αντάρτες πολεμούν για τη ζωή τους, πολεμούν για την πατρίδα τους. Εν αντιθέσει, οι Τούρκοι πολεμούν για την φασιστική Τουρκία, για τα υπερελιστικά όνειρα των φασιστών της Άγκυρας. Προφανώς και έχουν και παιδιά, οικογένειες στην Τουρκία. Εν αντιθέσει, οι Κούρδοι αντάρτες έχουν αφήσει τα πάντα για να βγουν στα βουνά του Κουρδιστάν και να περισπιστούν το όραμά τους για την πατρίδα τους. Άρα, προφανώς το ηθικό δεν συγκρίνεται. Ο ανταρτοπόλεμος επικρατεί εδώ απέναντι σε ένα τακτικό στρατό, και αυτό είναι τεράστιο μάθημα, όχι μόνο για την μορφή του πολέμου που αποδίδει απέναντι στην Τουρκία, αλλά γενικότερα για το γεγονός ότι ο τουρκικός στρατός δεν είναι αίτητος, δεν είναι άτρωτος. Με ελάχιστες, με τα πενιχρά τους μέσα, οι Κούρδοι αντάρτες έχουν καταβάλει πανίσχυρα χτυπήματα, έχουν ματώσει τον τουρκικό στρατό. Λένε ψέματα οι Τούρκοι στις οικογένειες και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι πέθαναν από έντομα οι στρατιώτες, δεν ομολογούν το πραγματικό αριθμό των θυμάτων τους. Και ξαναλέω, συνεχίζεται μέχρι και τώρα ο πόλεμος αυτός, δεν τον αναφέρει κανένα μέσο, ούτε στην Ελλάδα. Ας προβληματιστούμε για ποιο λόγο. Πόλεμος κανονικότατος εναντίον των Κούρδων από τον Απρίλη, εισβολή στο Βόρειο Ιράκ. Δεν τον αναφέρει κανένας, νικούν κατά κράτος οι Κούρδοι, και αυτό είναι τεράστιο μάθημα για μας και για το ποιος ματώνει την αδιφάγα τουρκική στρατοκρατική μηχανή, αλλά και πώς μπορείς δεν είναι αίτητη και πώς πραγματικά μπορείς να τους βάλεις στη θέση τους, ειδικά μια χώρα όπως η Ελλάδα, που είναι χώρα με ό,τι και αν αυτό σημαίνει, εννοώ με τη δυναμική που έχει, το ναυτικό της, την αεροπορία της και το καθεξής. Τέταρτο μάθημα για την ελληνική εξωτερική πολιτική και την άμυνα είναι οι δηλώσεις του Έλληνα Πρωθυπουργού στην επίσκεψή του στην Ουάσιγκτον το Μάιο του 2022, και καθώς υπήρχε, ξέρετε, αυτή η ένταση στα ανατολικά που παραμένει σε μεγάλο βαθμό, θα τη δούμε βέβαια να κλιμακώνεται μες στο έτος. Εκεί λοιπόν ένας πρωθυπουργός είπε κάποια πράγματα στην ομιλία του στο Καπιτόλιο, μίλησε στους βουλευτές και στους γερουσιαστές των Αμερικανών, και εκεί ουσιαστικά τι μας είπε? Είπε διάφορα, κάποια ανεκδίκητα βέβαια, προσπάθησε να εξισώσει την Ουκρανία με το Μεσολόγγι, ανιστόρητες δηλώσεις. Ξαναλέω, αυτός ο άνθρωπος σε τι είναι καλός, ποιο είναι η ειδικότητά του, το αντικείμενο του ποιο είναι, πέρα από γιος του πατέρα του ή αδερφός της αδερφής του, ποιο είναι το αντικείμενό του? Ούτε από ιστορία φαίνεται μπορεί να αντιληφθεί, δεν ξέρω ποιος γράφει τους λόγους του, ο ίδιος όταν διαβάζει κάτι το οποίο είναι αλλοπρόσαλλο δεν το λες. Σε κάθε περίπτωση, πέρα από αυτό, είπε λοιπόν για τους Τούρκους, αναφέρθηκε, και αναφέρθηκε στους F-16 και ότι δεν θα έπρεπε το Κογκρέσο
να δώσει αυτά τα οπλικά συστήματα, μάλλον ούτε να πουλήσει τα F-16, τα νέα F-16 που ζητάει η Τουρκία, ούτε να εξυγχρονίσει το στόλο της Τουρκίας, και πως αυτό δεν θα έπρεπε, διότι ουσιαστικά η Τουρκία προφανώς και θα χρησιμοποιήσει αυτά τα οπλικά συστήματα κατά της Ελλάδος. Και νομίζω αυτό ήταν μια σημαντική κίνηση, τουλάχιστον είχε το συμβολισμό της. Παρ' όλα αυτά ήταν ένα show, και νομίζω αυτό είναι πιο πολύ ένα μάθημα για εμάς παρά για την ελληνική πολιτική ηγεσία, και θέλω να επιμείνω σε αυτό, διότι δεν διεξάγεις εξωτερική πολιτική με τα show ούτε με τις εντυπώσεις. Οι τέτοιου είδους ομιλίες, όπου βλέπουμε ξένους ηγέτες, πρόσφατα είχε βρεθεί στην Ουάσιγκτον και ο κ. Ζελένσκι, με τον κόσμο από κάτω να το χειροκροτάει, και τους βουλευτές και τους γερουσιαστές, είναι ένα show. Δεν είναι κάτι ουσιαστικό, και δεν πρέπει να βλέπουμε να αξιοποιείται αυτό, να το αξιοποιούν με τρόπο σχεδόν μικροπολιτικό και μικροκομματικό οι Έλληνες ηγέτες, ο εκάστοτε πρωθυπουργός που θα βρεθεί σε αυτή τη θέση. Δεν κάνεις διπλωματία με αυτόν τον τρόπο. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο χρήσιμο να καταβάλουμε πραγματικές προσπάθειες και να λέμε τα αυτονόητα εναντίον της Τουρκίας σε ένα επίπεδο, μάλλον σε διεθνές επίπεδο, σε διεθνείς φορείς και διεθνείς οργανισμούς, και να καταγγέλουμε την Τουρκία όχι για τις παραβιάσεις μόνο. Αυτό είναι ίσονος σημασίας. Να ανοίξει βεντάλια, να μιλήσουμε για τις πραγματικές παραβιάσεις των Τούρκων, από τη γενοκτονία μέχρι και σήμερα, από το κάζους Μπέλη, από την παράνομη κατοχή της Κύπρου που τα ξεχνάει ο κ. Μητσοτάκης, και όχι να επιδίδεται σε τέτοιου είδους show, τα οποία πραγματικά δεν ξέρω τι αξία έχουν, ιδίως αυτή τη στιγμή. Ο Λευκός Οίκος έχει ταχθεί υπέρ της Τουρκίας για τα F-16, και σε κάθε περίπτωση οι άνθρωποι που μιλούν για παράδειγμα ο κ. Μενέντες, ο γερουσιαστής, ο πρόεδρος της Επιτροπής Διεθνών Σχέσεων της Γερουσίας, ο οποίος ουσιαστικά έχει ασκήσει βέτο στα θέματα αυτά, δεν χρειάζεται show για να πιστεί, έχει τους ομογενείς που τον έχουν πείσει, και βλέπουμε την απουσία του ελληνικού κράτους, του ελλαδικού κράτους στο εξωτερικό. Έζησα εκεί, τους είδα πώς κινούνται, το μόνο που τους νοιάζει είναι οι ψήφοι, ό,τι κάνουν το κάνουν μικροπολιτικά και με ψηφοθερικό σκεπτικό. Έτσι έγιναν και οι δηλώσεις αυτές. Στην πραγματικότητα, οι οργανώσεις ομογένειας είναι αυτές που έχουν πείσει ανθρώπους, και έχουν πείσει ανθρώπους όπως τον κύριο Μενέντες να ασκήσει βέτο στην πώληση των F-16. Δεν βοηθήθηκαν επουδενή από την ελληνική πολιτική ηγεσία. Αντιθέτως, πάντα διαχρονικά, και τώρα η ελληνική πολιτική ηγεσία είναι μην πούμε πολλά, μην προκαλέσουμε την Τουρκία, μην στεναχωρήσουμε τους Τούρκους, παρόλο που οι Τούρκοι είναι πίσω από το ISIS, παρόλο που οι Τούρκοι είναι πίσω από την Αλ-Κάιντα, μην τα λέτε αυτά, παιδιά. Στρογγυλεύουν τις γωνίες και κάνουν show, όπως έκανε ο κ. Μητσοτάκης στο Καπιτόλιο, εξαπατώντας ουσιαστικά ποιους? Εμάς. Διότι οι βουλευτές και οι γερουσιαστές προφανώς και θα χειροκροτήσουν αυτόν το show, ξαναλέω. Πάντα αυτό γίνεται ποιος βρίσκεται εκεί, επισκέπτης, ηγέτης. Το ζήτημα είναι ότι δεν θέλουν πραγματικά να επιτεθούν διπλωματικά στην Τουρκία, που είναι ένα κράτος πειρατής, διότι φοβούνται τους Τούρκους, φοβούνται μάλλον μην γίνει κάποια αντίδραση από την Τουρκία και χάσουν τη θέση τους. Μητσοτάκης δεν διασκεσία. Αυτό είναι το ζήτημα. Ξαναλέω, δεν επηρεάζει ο κ. Μητσοτάκης με τέτοιου είδους δηλώσεις τους βουλευτές και τους γερουσιαστές, τον είπα. Καταρχάς, δεν έχουμε παρουσία για να το κάνει αυτό. Το κάνει η ελληνική ομογένεια μόνη της. Φύγετε από την εικόνα, είστε πρόβλημα. Αν δεν μπορείτε να βοηθήσετε την ομογένεια, τότε τουλάχιστον κρατήστε το σώμα σας κλειστό, διότι έχω βρεθεί σε συναντήσεις με πολιτικούς, τον είπα, και μου λένε ότι εμείς σε ακούμε, Σταύρο, και τους φορείς της ομογένειας που θέλετε να καταγγέλουμε την Τουρκία, αλλά πώς να το κάνουμε αυτό αν η κυβέρνησή σας μας λέει μην τα λέμε για να μην προκαλούμε προβλήματα? Αυτή είναι η πραγματική εικόνα. Αυτό λοιπόν είναι ένα μάθημα προς όλους μας, ότι η εξωτερική πολιτική, να ξέρετε, δεν είναι το φαίνεστε και τα τσιτάτα του κ. Μητσοτάκη που πληρώνει κάποιους να του γράψουν τα λόγια, διότι νομίζω ότι τα βρίσκει και μόνος του. Δεν είναι αυτό η εξωτερική πολιτική. Είναι να φεύγεις από την άκρη αν δεν μπορείς να βοηθήσεις, να αφήνεις την ομογένεια να κάνει τη δουλειά της, διότι πραγματικά οι άνθρωποι αυτοί είναι πρόβλημα. Ξαναλέω, πολιτικοί Αμερικανοί μου είπαν, Σταύρο, η κυβέρνησή σας δεν θέλει να τα λέμε αυτά. Πώς να ακούσω εγώ εσάς και να κάνω αυτά που μου λέει η ομογένεια, από τη στιγμή που η κυβέρνηση σας μου λέει μην μιλήσω, μην προκαλέσω, μην δυσαρεστήσω τους Τούρκους? Η κυβέρνησή σας μου το λέει αυτό. Γι' αυτό και λέμε ότι το κράτος είναι ο εχθρός μας. Το ελλαδικό κράτος είναι ο σύγχρονος εχθρός του έθνους, του ελληνισμού. Για αυτές τις συμπεριφορές. Άρα τα show είναι για τους χειροκροτητές, για τα κομματικά παιδιά του Σωλήνα, για αυτούς τους έμιστους των κομμάτων, για αυτούς που διορίζουν σε δημόσιες υπηρεσίες απλά για να πληρώνονται, τους φοράνε στο σβέρκο των δημοσίων φορέων. Για αυτούς είναι αυτές οι δηλώσεις, για κανέναν άλλον.
Το τελευταίο μάθημα, το πέμπτο μάθημα με το οποίο θέλω να κλείσω, έχει να κάνει με, θα έλεγα ότι είναι ένα μάθημα το οποίο ξέσπασε από την αποκάλυψη της παρόμοιας παρακολούθησης από το γραφείο του Πρωθυπουργού. Δεν ξέρω ποιος το έκανε και με ποιανού ευθύνη, ποιος έδωσε το πράσινο φως, αλλά του κ. Ανδρουλάκη και άλλων ανθρώπων, όπως συνέχεια αποκαλύφθηκε, με παράνομα προγράμματα, το Predator, και με ψευτονόμιμες παρακολουθήσεις, υποτίθεται. Και λέω ψευτονόμιμες γιατί η χώρα μας, όπως έχουμε ξαναπεί, δεν έχει ανεξάρτητη δικαστική αρχή. Αυτό λοιπόν το σκάνδαλο, το οποίο, ξαναλέω, δεν έχει πάτο το βαρέλι. Νομίζω ότι είναι σαφές ότι η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη δημιούργησε μια οργουελική δημοκρατία. Παρακολουθούσαν μέχρι και που αναπνέουμε επί κορονοϊού. Πραγματικά ένα αυταρχικό καθεστώς, μια τυραννική πραγματικότητα, μια εναλλακτική πραγματικότητα, άκρως τυραννική, σατανική θα την έλεγα, δαιμονική. Δεν μπορεί να πιστέψει κανείς τι συνέβαινε και τι συμβαίνει. Δεν έχουν σταματήσει αυτά. Τα κρύβουν προφανώς καλύτερα από ποτέ, αλλά έχουν σιωπήσει φωνές που θα μπορούσαν να μιλήσουν. Νομίζω ότι το μάθημα εδώ είναι το πώς αυτή η κατάσταση αποδυναμώνει δυστυχώς στη χώρα μας διεθνείς σχέσεις. Καταρχάς, αποδυναμώνει το βασικότερο, τις υπηρεσίες συλλογής πληροφοριών, την ΕΕΠ για παράδειγμα, και τις υπηρεσίες αρμόδιες των ενόπλων δυνάμεων, διότι τις εκθέτει με τρόπο. Καταρχάς, τους αποδυναμώνει διότι οτιδήποτε μπορούν να έχουν σαν εργαλείο το ξεφτύλισαν, να το κάνουν μικροπολιτική σκοπιμότητα για να βλέπουν οι κυβερνητικοί πού πάει ο κ. Ανδρουλάκης και οι υπόλοιποι μέχρι και οι υπουργοί του κ. Πρωθυπουργού, που πάνε με τις γυναίκες του, τι λένε, τι τρώνε. Μιλάμε για αθλιότητες. Μιλάμε για στιγνές αθλιότητες, φαυλότητες, επίπεδο δαπέδου πολιτική. Αφού λοιπόν χρησιμοποίησαν αυτά τα εργαλεία με αυτόν τον τρόπο, τα έκαψαν προφανώς και τα στέρισαν από τις υπηρεσίες που θα μπορούσαν να τα χρησιμοποιήσουν για την προστασία της χώρας μας από απειλές. Αυτό κάνουν οι υπηρεσίες πληροφοριών. Άρα τις αποδυνάμωσαν με αυτή την απόφαση, για να ξέρει δηλαδή ο Πρωθυπουργός, ο κ. Μηταράκης, που πάει, τι τρώει, τι λέει με τη γυναίκα του. Έχασε ένα πολύτιμο εργαλείο, πιθανότατα η χώρα μας. Δεν πρέπει να λέμε πολλά. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω καταλαβαίνετε τι εννοώ. Αυτά τα εργαλεία είναι για την άμυνα και την προάσπιση των εθνικών μας συμφερόντων και όχι για να παίρνει το καθημερινό εφημεριδάκι με τον καφέ του, με το καπουτσίνο, ο κύριος Μητσοτάκης, και να ενημερώνεται. Δεν είναι για αυτά τα ζητήματα. Νομίζω ότι έγινε σαφές αυτό. Και όχι μόνο αυτό, νομίζω ότι με αυτό το σκάνδαλο, που ξαναλέω δεν έχει πάτο, αποδυναμώθηκε εν γέννη η χώρα μας και σε διεθνές επίπεδο. Κοινώς και λαϊκιστή ξεφτυλιστήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στους εταίρους μας. Δεν ξέρω πώς μπορεί και δεν τρέπεται ο κ. Μητσοτάκης και εμφανίζεται, για παράδειγμα, στην Ευρώπη μετά από αυτήν την. Με το πόσο εκτέθηκε η κυβέρνησή του από το σκάνδαλο αυτό, και προφανώς στέλνουμε και μηνύματα αδυναμίας και προς την Τουρκία. Είναι ενθαρρυντικό της τουρκικής επιθετικότητας το γεγονός ότι επικρατεί ένα χάλι και η κυβέρνηση δεν ελέγχει, δεν εμπιστεύεται τους υπουργούς της και την ηγεσία των όπλων δυνάμεων. Αυτό τι μηνύματα στέλνει, ξέρετε? Φαντάζεστε τι μήνυμα στέλνει στην Τουρκία το γεγονός ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός και αυτοί που είναι εκεί στον καφέ μαζί, στο γραφείο του σπίτι, δεν ξέρω που τα βλέπαν αυτά τα βίντεο και τα εφημεριδάκια, δεν εμπιστεύονται τους υπουργούς του και την ηγεσία των όπλων δυνάμεων. Τι μήνυμα στέλνει δίπλα? Χρειάζεται να το πω? Καταλαβαίνετε πόσο μας αποδυνάμωσαν αυτοί οι άνθρωποι και σε επίπεδο υπηρεσιών και σε προστασίας δεδομένων και συλλογής πληροφοριών κτλ., αλλά και σε επίπεδο αξιοπιστίας. Όχι απλά μας αποδυνάμωσαν, μας ξεγίνωσαν κυριολεκτικά. Και αυτό είναι κάτι που δεν το λέει κανείς. Μένουν όλοι στο πολιτικό επίπεδο, αλλά επειδή μιλάμε για ζητήματα άμυνας και εξωτερικών σχέσεων, εδώ λοιπόν εμπίπτει το ζήτημα αυτό, ότι πρόκειται για ξεγίνωμα της χώρας μας, αμυντικά των υπηρεσιών πληροφοριών, αλλά και της αξιοπιστίας μας απέναντι στη γειτονική πλευρά, που ξαναλέω καραδοκεί, και όχι μόνο αυτό, κλιμάκωσαν. Και το συζητούσαν οι Τούρκοι ότι αυτή είναι, κοιτάξτε, το συρφετό που έχει μαζευτεί στην ελληνική ηγεσία είναι ένα σκορπιοχώρι. Και είναι ένας περίγελος. Ένας περίγελος. Αυτό είναι δυστυχώς η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη σε διεθνείς σχέσεις. Αυτό έδειξε προς τα έξω. Αποδεινωθήκαμε, και ξαναλέω, και με τους εταίρους μας όταν ήρθαν εδώ αποστολή του Ευρωκοινοβουλίου για να μάθουν τι συνέβη και τους κλείναν τις πόρτες και τους κλείναν τους υπολογιστές να μην τους πούνε. Δεν τους έδωσαν στοιχεία τους ανθρώπους για να καταλάβουν τι συνέβη, για να συγκαλύψει ο ένας το άλλο, ο άλλος τα άπλυτα του ενός. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και καλύτερα να πέσει και εσύ, η κυβέρνησή σας, να πέσετε για να κρατήσει την αξιοπιστία της η χώρα μας και να πορευθούμε με περήφανο τρόπο απέναντι και στην τουρκική απειλή, παρά να κρατήσετε εσείς
τον υπουργικό σας τόκο και τους μισθούς σας και των παρατρεχαμένων σας. Δεν είναι αυτό το ζήτημα. Αυτά είναι τα 5 ζητήματα τα οποία έχω επιλέξει. Σίγουρα υπάρχουν πολύ περισσότερα. Ξαναλέω, σας καλώ να γράψετε και κάτω στα σχόλια τις δικές σας απόψεις για ζητήματα που πιστεύετε ότι θα έπρεπε να πάρει μαθήματα το ελληνικό πολιτικό σύστημα όσον αφορά τις διεθνείς σχέσεις της χώρας μας από το χρόνο που μας πέρασε. Και ξαναλέω, μπορεί κάποιο από αυτά να γίνει και συγκεκριμένο ένα αφιέρωμα, ένα βίντεο αποκλειστικά με το θέμα το οποίο θα αναφερθείτε. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like, πατήστε το καμπανάκι και κάντε εγγραφή στο κανάλι, έτσι ώστε να έρχονται τα νέα βίντεο σαν ειδοποιήσεις σας. Έχουμε τεράστιο θέμα. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο που βλέπει τα βίντεο αλλά δεν έχει κάνει εγγραφή. Μας αποδυναμώνει αυτό, αποδυναμώνει το θέμα του καναλιού. Κάντε την εγγραφή, θα μας βοηθήσετε πάρα πολύ και θα σας ευχαριστώ προσωπικά να το κάνετε. Σε κάθε περίπτωση, σας ευχαριστώ πάλι για το χρόνο σας. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Ελπίζω με νέα μυαλά να φωτιστούμε από τα λάθη του 2022 και προσωπικά αλλά και σε επίπεδο κρατικό πολιτικού συστήματος, να μάθουμε, να γίνουμε καλύτεροι, διότι το μόνο που μας νοιάζει εδώ είναι να προασπίσουμε τα συμφέροντα του ελληνισμού. Θα ήθελα να επιμείνω για τις δικές σας απόψεις. Είπα 5 πράγματα, έχω και άλλα στο μυαλό μου. Δεν ήθελα να. Το βίντεο ήδη έχει ξεπεράσει τη μισή ώρα. Θέλω να δω αν σκεφτόμαστε τα ίδια γεγονότα. Γράψτε λοιπόν κάτω από το βίντεο στα σχόλια τις δικές σας εμπειρίες αυτού του χρόνου και θα σας απαντήσω σε αυτά τα οποία συμφωνούμε και είχα σκεφτεί και εγώ. Και ξαναλέω, σίγουρα θα επιλέξουμε κάποια εξ αυτών για πιο αναλυτικά βίντεο. Τα μαθήματα είναι πολλά. Ελπίζω να τα πήρε το πολιτικό σύστημα. Εμείς σίγουρα τα έχουμε πάρει και τα κρατάμε, γι' αυτό και τα αναδεικνύουμε. Με αυτά τα μαθήματα θα τους κρίνουμε. Σε αυτά τα μαθήματα είναι υπόλογοι. Είδατε πως επιμένω και για την ήττα του Τουρκολικού Μνημονίου το 19. Δεν πήραμε τα μαθήματα τότε, επαναλήφθηκαν. Να μην γίνει το ίδιο. Υπάρχουν μαθήματα και για μας. Επομένως, ίσως να γράψετε και κάποια μαθήματα τα οποία θα έπρεπε να πάρει και ο ελληνικός λαός. Ιδίως εν ώψη των εκλογών, διότι με τα μαθήματα πρέπει να κινηθούμε.